Δεν ξέρω αν σήμερα εκκλησιαστήκατε. Οι περισσότεροι από ό,τι φαίνεται δεν εκκλησιαστήκατε. Αλλά χάσατε κάτι πολύ σημαντικό. Τόσο μακριά που είστε, τι να κάνω εγώ. Άμα κάνετε ησυχία θα τον ακούσετε όλοι. Να είναι ευλογημένο, να είναι ευλογημένο. Ελάτε πιο κοντά. Ελάτε κοντά μου, εδώ. Την επόμενη θα βγάλουμε μικρόφωνο. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Έλα ευλογημένη, έλα. Λοιπόν, για να δείτε τι χάσατε σήμερα με τη Θεία Λειτουργία, θα σας μεταφέρω λίγο εκεί στο κλίμα εκεί της Θείας Λειτουργίας και θα σας θυμίσω το Ευαγγέλιο το σημερινό, που εκεί είναι το κέντρο της Θείας Λειτουργίας. Έλεγε κάτι το οποίο αφορά όλους μας. Τι έλεγε? Είχε το περιστατικό αυτό που ένας άρχοντας είχε δούλους, ένας πλούσιος είχε δούλους και ένας από αυτούς χρωστούσε πολλά χρήματα στο αφεντικό και κάποια φορά του ζήτησε λογαριασμό. Του λέει, έλα να λογαριαστούμε, χρωστάς τόσα πολλά. Χρωστούσε, λέει, 1.000 τάλαντα, που είναι ένα ποσό πολύ μεγάλο, το οποίο ήταν αδύνατο να μπορούσε να το ξεπληρώσει αυτός. Πάση περιπτώσει έπεσε στα γόνατα και τον παρακάλεσε. Του λέει, σε παρακαλώ, του λέει, κάνε υπομονή, θα εργαστώ, θα σου τα επιστρέψω, κάνε υπομονή. Και τον λυπήθηκε το αφεντικό, του λέει, άντε, του λέει, στα χαρίζω του. Αυτός έφυγε χαρούμενος, αλλά μόλις βγήκε έξω και από το γραφείο του, συναντάει ένα συνάδελφό του, ο οποίος τον χρωστούσε 100 δινάρια, λέει. Θα λέγαμε 100 ευρώ το χρωστούσε. Και μόλις τον είδε, τον πιάνει από το γιακά, του λέει, παλιάνθρωπε, θέλω τα λεφτά μου. Πέφτει και αυτός κάτω με τα γόνατα, σε παρακαλώ, του λέει, κάνε υπομονή, του λέει, θα σα δώσω, θα εργαστώ. Όχι, του λέει, τώρα, άμα δεν μου τα δώσεις, σε κλείνω μέσα. Δεν είχε ο άνθρωπος να του τα δώσει και τον έκλεισε μέσα. Το μαθαίνει αυτό το αφεντικό από τους άλλους, τους συναδέλφους, γιατί οι συνάδελφοι ξέρανε ότι του τα χάρισε όλα αυτά που χρωστούσε αυτός. Και πάνε και το λένε στο αφεντικό. Το και το έγινε. Ότι αυτά που χάρισε εσύ τα εκατομμύρια, θα λέγαμε, ο ίδιος πήγε και έβαλε στη φυλακή έναν άλλο που του χρωστούσε πάρα πολύ λίγα. 100 δινάρια. Και τον φωνάζει πίσω το αφεντικό. Του λέει, για έλα, του λέει. Εσένα σου χάρισα 1.000 τάλαντα. Εσύ δεν θα μπορούσες να χαρίσεις τον συνάδελφό σου αυτά τα λίγα που σου χρωστούσε? Δούλε πονηρέ, του λέει. Και διατάζει να τον κλείσουνε μέσα μέχρι να ξεπληρώσει αυτά που χρωστούσε. Και ήταν αδύνατο βέβαια να τα ξεπληρώσει. Και είναι ένα μήνυμα και για μας αυτό, ότι δεν μπορούμε να τα ξεπληρώσουμε αυτά που χρωστάμε στο Θεό. Και να το δούμε λίγο πιο απλά το θέμα, με εμάς. Όταν εμείς αμαρτάνουμε προς το Θεό, είναι σαν να χρωστάμε 1.000 τάλαντα. Πολλά λεφτά δηλαδή. Εάν οι άλλοι αμαρτάνουν προς εμάς, είναι σαν να χρωστάνε 100 δινάρια. Πολύ λίγα. Και τι μας λέει ο Θεός? Χαρίστε αυτά τα λίγα που σας χρωστάνε οι άλλοι και εγώ θα σας χαρίσω τα πολλά που χρωστάτε εσείς σε μένα. Εμείς όμως τι λέμε? Θα μου τα δώσεις εκείνα τα λίγα, χωρίς να υπολογίζουμε πόσα πολλά χρωστάμε εμείς στο Θεό. Και να το σκεφτούμε έτσι λίγο λογικά, να το σκεφτούμε και συμφεροντολογικά. Δεν συμφέρει τάχα να χαρίσουμε εμείς τα 100, τα 1.000 που μας χρωστάνε οι άνθρωποι. Είτε μας κατηγορήσαν, είτε μας αδικήσανε, και ο Θεός να μας συγχωρήσει τα άπειρα που του χρωστάμε εμείς. Γιατί εμείς κάθε μέρα με τις αμαρτίες μας επιβαρύνουμε την κατάστασή μας. Αν κάναμε μια έρευνα εδώ μέσα τώρα σε εσάς και σας χρωστούν κάποιοι άνθρωποι,
γιατί σας αδίκησαν, γιατί σας χλεβάσανε, γιατί σας, δεν ξέρω, σας κατηγορήσαν άδικα. Έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Έχουμε. Όμως εσείς και όλοι μας που αμαρτάνουμε προς το Θεό κάθε μέρα και το χρωστάμε μοίρια τάλαντα, δεν θα ήταν έτσι λογικό, με τη λογική να το βάλουμε, να τους χαρίσουμε εμείς αυτά τα λίγα που μας χρωστάνε οι άλλοι, για να μας χαρίσει και ο Θεός τα πολλά. Να το δούμε και συμφεροντολογικά, έτσι. Δεν συμφέρει, τι λέτε? Να χαρίσουμε το αλουνού, ξέρω εγώ, 500.000 και ο Θεός να μας χαρίσει τα εκατομμύρια. Δεν συμφέρει? Αυτό δεν μας θυμίζει και η Εκκλησία? Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών, δεν λέει? Όμως εδώ δεν βλέπω να επικρατεί τέτοιου είδους συμφέρον. Εδώ επικρατεί, θα σε πάω μέχρι τον Άριο Πάγο γιατί με αδίκησες. Θα σε κάνω αυτό, θα σου βγάλω το μάτι γιατί εσύ με κατηγόρησες. Θα σε κάνω αυτό, έχουμε τέτοια, έχουμε. Εδώ δεν μιλάμε η πεθερά με την ύφη, η κονιάδα με τη συνυφάδα, αυτό, γιατί μου είπες κάτι, γιατί με κοίταξες λίγο στραβά, Και δεν βλέπουμε τα δικά μας που χρωστάμε στο Θεό τόσα πολλά. Τι λέτε εδώ, κάνουμε μια συμφωνία εδώ, έτσι, εδώ που είμαστε όλοι μαζί. Να πούμε, Θεέ μου, εγώ θα συγχωρέσω, ό,τι και αν μου κάνανε οι άνθρωποι, ό,τι και αν μου κάνανε. Μα με αδικήσανε, μα χλεβάσανε, μα με βρίσανε, οτιδήποτε. Θα τους συγχωρέσω. Για να συγχωρέσει και ο Θεός τα δικά μας τα άπειρα. Τι λέτε, συμφωνείτε? Κάνουμε ένα τέτοιο. Συνεχίζεται, Πάτερ. Ορίστε. Αν αυτό συνεχίζεται. Και αν εσύ συνεχίζεις να αμαρτάνεις προς το Θεό, πώς θα γίνει δηλαδή? Εσύ σταμάτησες την αμαρτία? Όχι, λες, σε συγχωρώ. Και εγώ σε λέω, αυτό σου λέω. Ναι, και αυτοί, ας πούμε, δεν αλλάζουν πάλι το ίδιο. Εσύ αλλάζεις. Εσύ αλλάζεις όταν σε συγχωρεί ο Θεός. Άλλαξες, σταμάτησες να αμαρτάνεις προς το Θεό? Το βλέπω από τα μαλάκια σου. Το βλέπω. Άρα πώς λες οι άλλοι αν θα σταματήσουν ή δεν θα σταματήσουν? Ίσα ίσα συμφέρει να μην σταματήσουν οι άλλοι να σε αδικούνε, διότι θα σε χρωστάνε πολλά λίγα. Ενώ εσύ που θα αμαρτάνεις συνέχεια προς το Θεό θα χρωστάς πολλά περισσότερα. Οπότε δεν είναι μια καλή ευκαιρία να τους τα χαρίζεις εκείνα τα λίγα για να σου χαρίζει ο Θεός τα πολλά? Δεν είναι μια ευκαιρία? Όταν, Πάτερ, είσαι πάντα άδικος, τι γίνεται εκεί? Να τα μας πόνεσαι. Όταν πάντα σε κατηγορούνε και δεν φταίς, τι γίνεται εκεί? Υπακοή. Πόσο υπακοή? Στο Θεό, όχι στον άνθρωπο. Κάθε φορά συγχωρείς, μέχρι πότε? Ναι. Μέχρι να δώσει πότιση ο Θεός στον άνθρωπο αυτόν που σε κατηγορεί. Τελικά ρώτησε σε μένα ή σε σένα ρώτησε? Δεν ξέρω. Πες τα ευλογημένα μου, πες τα. Εκεί. Ευλογημένος είναι. Λοιπόν, καλή μου κυρία, αν εμείς σταματήσουμε να αμαρτάνουμε προς το Θεό, τότε να έχουμε αυτή την απέτηση που είπατε εσείς. Σταματήσαμε, εμείς έχουμε τέτοιο σκοπό να σταματήσουμε να αμαρτάνουμε προς το Θεό, που δεν υπάρχει στιγμή, είτε με τα λόγια μας, είτε με τις σκέψεις μας, είτε με τις πράξεις μας, αμαρτάνουμε και δεν βλέπουμε τα δικά μας τα χάλια και βλέπουμε ο άλλος. Ναι, και ο άλλος είναι άρρωστος, είναι σαν και εμάς, αλλά να που μας συμφέρει να του συγχωρούμε τον άλλον για να μας συγχωρήσει και ο Θεός τα δικά μας. Και συμφεροντολογικά να το δείτε λίγο, επειδή εγώ ήμουν έμπορας, το βλέπω πάντοτε εμπορικά το θέμα. Λοιπόν, ναι, να του συγχωρούμε όσες φορές μας πικραίνει, μας αδικεί. Αυτή την ερώτηση δεν έκανε ο Απόστολος Πέτρος στον Χριστό μας? Δεν το είπε? Πόσες φορές, Κύριε, να συγχωρούμε τον συνάδελφό μας, τον συνάνθρωπό μας? Μια φορά, 2 φορές, 5 φορές την ημέρα, 7 φορές την ημέρα. Και τι του είπε ο Χριστός? 7 φορές το 7. Ξέρετε πόσο είναι? Άπειρα. Έτσι είπε. Να πούμε στην κυρία ότι καλά θα κάνει να συγχωρεί, όπως είπε και ο Θεός στον Απόστολο Πέτρο. Και αυτό συμφέρει. Δεν είπαμε ότι κρατάμε και κακίες.
πηγαίνουμε, αλλά κάθε φορά όταν σε κατηγορούν, όταν σε κάνουνε και όταν εσύ πηγαίνεις πάντα, προχωράς και πάντα βρίσκεις, προχωράς και πάντα βρίσκεις, μόνο εσύ κάνεις το βήμα. Εκεί τι γίνεται? Εκεί παίρνεις δώρα από το Θεό, γιατί ο άνθρωπος όσο ταπεινώνεται, τόση περισσότερη χάρη του δίνει ο Θεός. Πού να ξέραμε πόσο αδικούμε τον εαυτό μας τελικά, πόσο τον αδικούμε. Πες το, ευλογημένη, πες το. Για πες μου, τι θέλεις εσύ. Δεν προηγείται πρώτα η συγγνώμη του άλλου για να συγχωρέσει. Αλήθεια του λες, πού το... Ποιο Ευαγγέλιο διαβάζεις, να ξέρουμε. Έτσι, λέει πουθενά ότι ο άλλος πρέπει να ζητήσει συγγνώμη πρώτα και μετά εμείς. Όχι, να ζητήσει συγγνώμη, γιατί εμείς ζητάμε συγγνώμη του Θεού για να συγχωρέσει. Και ο συνάδελφος δεν πρέπει να ζητήσει ένα συγγνώμη. Το τι πρέπει είναι άλλο θέμα. Το θέμα είναι εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Μακάρι να φταίει ο άλλος και εμείς να του ζητάμε συγγνώμη. Τι χάρη θα παίρνουμε από το Θεό. Τι ευλογία θα παίρνουμε από το Θεό. Και τι χαρά θα νιώθουμε από μέσα μας. Κάντε το πείραμα. Δεν έχει κόστος. Να σας φταίξει κάποιος και να πάτε να του ζητήσετε συγγνώμη. Ναι. Δηλαδή εμάς μας ενδιαφέρει τι θα πει αυτός ή τι θα πει ο Θεός. Άρα κάντε το πείραμα να δείτε τι χάρη θα έχετε και πόση χαρά θα αποκτήσετε μέσα σας. Και δεν έχει κόστος. Να ταπεινωθείς. Τι κόστος έχει. Αλλά υπάρχει ένα θηρίο το οποίο δεν μας αφήνει εκεί. Που οι Άγιοι λένε για αυτό το θηρίο, βγαίνει λέει τελευταίο, αν θα βγει και δεν το πάρουμε μαζί μας στον τάφο. Και αυτό το θηρίο είναι ο εγωισμός. Βέβαια εσείς δεν το έχετε αυτό το θηρίο, το λέω για μένα εγώ τώρα. Εσείς δεν το έχετε. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, αυτό να δούμε πώς θα το δαμάσουμε και όχι τον άνθρωπο, ο καημένος και εκείνος άρρωστος είναι σαν και εμάς. Εμείς τα βάζουμε με τον άνθρωπο και δεν τα βάζουμε με το πάθος που έχουμε εμείς. Εδώ, 22 εκατοστά είναι. Και αυτός είναι κυρίαρχος δυστυχώς του εαυτού μας. Έχετε καμιά ένσταση, μήπως δεν συμφωνείτε? Να το συζητήσουμε. Πάλι το ίδιο. Πάλι το ίδιο. Σε άλλη συχνότητα είναι η κυρία. Σε άλλη συχνότητα είναι. Ναι. Πάλι επανέρχεται στο ίδιο. Λες και μιλάω ποντιακά. Μα τα λέω ελληνικά τα λέω. Πού να τα έλεγα και ποντιακά. Καλύτερα. Θα τα καλύτερα να τα έλεγα ποντιακά.